Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είπα να μπω να συνεχίσω το live για να τερματίσουμε κάποια στιγμή το παιχνίδι αυτό. Προχωράμε, νιώθω το τέλος να έρχεται. Σιγά σιγά νομίζω τερματίζεται. Έχουν γίνει διάφορες ανατροπές. Η αλήθεια είναι ότι στο προηγούμενο επεισόδιο το είχα αφήσει εκεί που πήγε να απαγάγω το στρατηγό. Το Kozlov, πώς τον λέγανε. Τον έπιασα, αλλά τον λυπήθηκα. Και επειδή τον λυπήθηκα, μου έδωσε ένα quest. Ένα quest το οποίο έχει να κάνει σχέση από ό,τι καταλαβαίνω με εκείνο το παιδάκι που είχαμε σώσει στις αρχές. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, αλλά κατά πάσα πιθανότητα, όπως υποπτεύουμε, παίζει εκείνο το μικρό παιδάκι να είναι το ανιψάκι του. Οπότε, και μάλλον θα παιχτεί και κάτι εξτρά με το φίλο μας τον Ολιβιέρ. Οπότε, πάμε να δούμε τι θα δούμε στο σημερινό. Λοιπόν, τα FPS σου είναι πολύ καλά, θα έλεγα. Υπερβολικά καλά, θα έλεγα. Κλασικά πράγματα. Σε αυτά όλα μαζεύουμε ό,τι βρούμε από κάτω. Oh. Τρώει random σκαλώματα. Εκεί μας περιμένει ο Μάστορας. Ωπ, βρε καλώς τον. Γεια σου. Τι λέει, bro. Руки держи на виду. Я сюда не в казаков, разбойников пришел играть, профессор Хименюк. Если бы я хотел от тебя избавиться, ты бы уже давно валялся где-нибудь на дне карьеры. Давай сразу проясним. Я умею отличать врагов от союзников. Ты в этом так уверен, Хименюк? Тебе нужно кое-что увидеть. Возле железнодорожных путей есть вертолетная площадка. На ней брошенный вертолет. Έχω πάει 10 φορές εκεί. Нажми ее. И что потом? Меня разорвет на кусочки? Нет, с тобой ничего не случится. Поверь мне. Потом возвращайся и продолжим разговор. А, ты пам. Я уже сама пай εκεί. Арфейс, не бзин это на арфей. Монус мы попали. Ναι, κλασικά χρήση να φτύνει αίμα, οπότε πρέπει να φορέσουμε τη μασκούλα μας. Ουε λε μάσκ, λε μάσκ, εσύ. Забей, Игорь. Если бы Козлов хотел тебе что-то рассказать, почему не рассказал сразу? Что ты имеешь в виду? Это какая-то очень хитрая ловушка. Потом твое тело запихают в старую покрышку и сожгут. Я такое уже видел. Не лучшая перспектива. Но я хочу докопаться до сути. Δεν μ' αρέσει έτσι όπως θα εξελιχθεί. Το νιώθω ότι κάτι θα παιχτεί και θα είναι κακό. Αλλά για να δούμε. Εκεί είναι το ελικόπτερο. Μου ξαναπάει σε αυτό. Я у вертолета. По крайней мере на этот счет Козлов не соврал. И теперь ты решил, что ему можно верить? Еще не поздно отступить. Возвращайся, а потом мы вместе выследим и прикончим этого гада. Так все поверь. Временно сети. Κάπως πρέπει να μπούμε εκεί μέσα. Πώς θα μπούμε εκεί μέσα? Έτσι θα μπούμε εδώ μέσα. Τι έγινε εδώ μέσα? Τι παίχτηκε και τι ψάχνουμε? Σταμάτω. Μολτσί, Игорь. Тут подземный бункер под вертолетной площадкой. Не ходи туда, я тебя прошу. Составим план. Вместе решим, что делать дальше. Я тебе расскажу, если что-нибудь найду. Успеем, мисс. Я пугу меня пексу капос.
Οπότε για πάμε να δούμε πώς θα βγούμε από εκεί. Ή άρα πάνω τα σύρματα δεν πάει. Άνοιξε αυτό. Οκ. Λίγο run away. Все интересно и интересно. Связь пропадает. Игорь! Наста, Игорь, то... Оливер! Оливер, ты меня слышишь? Оборудование для слежки. Это не советское. Похоже, современное. Κατάσκοπος Αμερικανών. Τι είναι εδώ μέσα? Οπ, το με το Winamp παίζουνε. Кто-то следит за мной и за всей нашей операцией. Да у них тут все. Все мои слова, планы. Но как? У нас на базе жучок. Мальце. Оливер! Оливер, прием! Куда ты подевался? Я уже решил, что потерял тебя. Я нашел в бункере кучу оборудования для слежки. Наверное, старый советский комплекс. Думаю, беспокоиться не о чем. Вовсе нет. Еще я нашел сведения о себе и о нашей миссии. Кто-то подслушивал каждый наш разговор на базе. Ты уверен? Может, это старые архивы КГБ? Все, что они когда-то на тебя накопали? Нет. Точно нет. Оборудование новейшее, да и... Черт возьми, Оливер! Кто-то следит за каждым нашим шагом. Нужно это обсудить. Я скоро буду. Ты все видел. По глазам ясно. Ну, что ты об этом думаешь? Это у тебя нужно спросить. Ты за нами следишь? Мой дорогой профессор, у тебя острый ум ученого, но разбираться в людях ты по-прежнему не умеешь. Нет, я за тобой не слежу. Это укрытие какого-то тайного агента. Честно говоря, я и сам только недавно его обнаружил. Я не знаю, на кого этот человек работает, но я знаю, кто. И кто же он, генерал? Военный, со связями с иностранным агентством. Не исключено, что канадец. Хватит загадок. Думаешь, этот человек канадец? Твой друг Оливер был с тобой все это время. Он единственный, кто круглые сутки поддерживает с тобой связь. Подумай сам. Отбрось эмоции, и ты поймешь, что это единственное логичное объяснение. Он работает на кого-то. Нар? Возможно. Если так, он подчиняется кому-то из самой верхушки. Кому-то, кто даже выше меня. Но вся эта операция проводится неофициально. Так что здесь я... Иначе, это... Майстер Протосия. И зачем ты мне это показал? Не думаешь... Правильно думаешь. У меня свои причины. Но на этот раз помочь тебе... Я не знаю, зачем ты думаешь, что знаешь. В это сложно поверить. Мы оба потеряли кого-то. Потеряли близ... Мы просто... Но они все... Ну, си. Предположим, я тебе верю. Считай эту информацию об Оливере чем-то вроде «Думаешь, мне нравится играть роль злого полковника Ку...» Я приехал сюда, полагая, что это последнее, что работа на частную корпорацию позволит мне выйти в отставку, Глеб. У него никого не осталось, кроме меня. А вместо этого я по уши в мутных делах жадных корпоративных крыс. А когда они почуяли мои сомнения, догадались, спрятали его, объясняя это каким-то протоколом без... Ты ждешь от меня сочувствия? Нет.
Во всяком случае, не ко мне. Едил, помоги мне найти его. А я помогу тебе. Это не может быть совпадением. Тут ребенок. Амат. Что? Там фрикан. Лучше расскажи, что тебе известно. И... Похоже, даже в самом сердце, ведь сам он все еще служит крысиному. Настоящий охотник не убивает детенышей. Скажи Козлову, что он может забрать ребенка из поселка. Не знаю, верите ли вы в совпадение, генерал, но я знаю, где Глеб. Что? Если вам что... Спокойно. Он жив и здоров. Я наткнулся на него и отправил его в поселение Самоселов. О нем за... Игорь! Ты правда луч света в этом царстве тьмы? Егор, что принял... Надеюсь, вы не пытаетесь меня надуть. Хотя это вроде бы не в вашем характере. Спасибо. Вы достойный человек. В наши дни это... Здесь наши пути расходятся. Надеюсь... Будет лучше, если вы просто уедете из зоны Козлов. Для нас обоих. Я бы хотел уехать, но не все так просто. Я же... И я собираю... The right call. Πάρτα. Δύσκολο. Achievement. Ακόμα και εγώ είμαι περήφανος γι' αυτό. Σκέψου πόσο καλό είναι. Πραγματικά ακόμα και εγώ είμαι περήφανος γι' αυτό. Είναι ωραίο να ξεκινάει μια ιστορία και να βγάζει το conclusion, ρε παιδί μου. Δηλαδή... Δεν έχει νόημα, ρε παιδί μου. Δηλαδή συνδέονται όλα. Έχουμε κάτι άλλο. Που η Ευγένεια είναι εκεί πάνω. Εδώ είναι το στόβο που έχω ανάψει. Και θα πάμε στο σπίτι. Давай не будем ходить вокруг да около, Оливер. Козлов показал мне твое тайное шпионское укрытие. Зачем тебе? Зачем ты меня предал? Ого! Только не говори, что ты ему поверил. Этот человек лжец. Оливер. Как и любой генерал. Тем более ГРУшник старой школы. Так-так! Кто бы мог подумать? Наш бравый боец, грёбаная крыса! Да пристрели его уже! Надоело слушать этот скулёж! Что? Крыса? Ставлю золотой! Мертва! Эх ты, чертова крыса! У тебя 10 секунд, чтобы объясниться! Что ты вообще несешь? Я был в твоем шпионском логове. Ты копал под меня все это время, признавайся. Мир не вращается вокруг тебя одного, Игорь. Что бы ты там ни вообразил. В жопу твой пафос, просто признайся. У меня есть собственные цели, и тебя это не касается. Не напрямую. Но я не помешаю тебе найти Татьяну. Да, я присматривал за тобой с самого начала. Но как раз потому, что я на твоей стороне, Игорь. Нет, нет... Мне сложно в это поверить, Оливер. Думаешь, что калисфера, хочешь. Калисфера, нет. Но я не раз уничтожал тебя ручка. На пути. Мне нужна помощь, так что я позволю тебе остаться. Но не думай, что мы друзья. Мы просто делаем общее дело. Ты сделал правильный выбор. Мы еще найдем твою Татьяну. Вот увидишь. Έλα τώρα, Good Wars λέει. Δεν φταίνει που κάνω τα πάντα όλα για αυτά τα παιδιά. Είναι δύσκολο να τους ικανοποιήσεις όλους. Πραγματικά είναι δύσκολο να τους ικανοποιήσεις όλους.
Μα το κακό στο χειρότερο πάνε. Τι ώρα θα μου πούνε bye bye. Что случилось, Игорь? О, да, бро. Кем ты теперь good? Поменяемся, Оливер? Конечно. Как скажешь. Φτιάξουμε πάνω που το φτιάχνω. Ένα-ένα θα τους τα φτιάξω. Αυτό πες να είναι το δικό μου. Αυτό πες να είναι το δικό μου. Τι λύσεις, πώς είστε, πού είσαι βασικά, μόνος είσαι, δεν έχω και δεύτερον. Πού σε πετυχαίνω. Να έχουμε σλότ σαν ιδιάτων. Α, δωρά. Что случилось, Игорь? Поменяемся, Оливер? Конечно. Как скажешь. Του τελείκιασα. Δεν τόσο αυτό. Εντάξει, respect. Δεν έχω κάνει θεό του σύμπαντος. Νομίζω ότι πραγματικά δεν έχω κάνει θεό του σύμπαντος. Έλα ρε Μιχαήλ. Κόρινθο, καλά είσαι. Миша, ты всяк... Говно! Α, τα έχω όλα από εδώ. Только прямо сейчас я не могу. Дождь топлос, аллах, ману. Хочешь поменяться? Только давай, пап! Только давай, пап! Не-не, ади, фетос. Θα στο φτιάξω και αυτό. Εσύ θες το ρέλικα, ναι. Ας το φτιάξω, παρήμενε. Χρενά ли тебе надо? Хочешь поменяться? Только давай, пап! Ναι, ναι, Γκορίνο, έλα.
Άδωρα. Хрена ли тебе надо? Хрена ли нам пора на татью? Хочешь поменяться? Только давай, пап! Так, скалайся. Алекс. Как дела, Игорь? Да мне терпеть. А с чего? Ты меняешь, теперь я... Справедливо. Например. По-умному это называется. Ты воровал у богатых... Не себе. Из него ты не понял. Многие растут в нищете. Многие живут в... И мне наплю. Я сам решаю, что хорош никогда не... Довольно мрак. Почему же? Давай снаряжение. Перетряхи! Окей. Топлю тут ПВА. Авто на бромоту втягшу малего. Ну то, что перестрофу. Как дела, профессор? Давай снаряжение эпик. Перетряхи! Μεγαλώνει το perception του. Με αυτό πάει στο Θεό. Βασικά μεγαλώνουν πολύ περισσότερο τα πράγματα σε αυτόν. Είναι που είναι χαζός. Combat και intelligence. Άχι, σε αυτόν το ίδιο. Είτε αυτό του δώσω. Είτε αυτό του μεγαλώνει το perception. Πάει στα 10 το Artifice. Αυτό το μεγαλώνει το Perception. Θα το δώσω. Θα το δώσω. Ωραία, καλά είναι. Θα μπορούσε και χειρότερα. Η στολή τον βοηθάει σε τίποτα. Αυτή, μπα όχι. Ωραία, not bad. Ας πάρουμε εμείς κανένα περίστρο να το φτιάξουμε. Αυτό. Έχουμε καμιά βολτούλα, όχι σήμερα δεν έχει βολτούλα, σήμερα έχει ξεκούραση μέσα. Ηρεμία και ξεκούραση μέσα. Πού, αυτό είναι καλό. Αυτό είναι πολύ καλό. Α, αυτό έχω, ε. Ας το κάνω μπόμπο. Γιατί όχι. Ούτως ή άλλως range θέλουμε σε αυτό. Χριστέ μου, τι έχουμε φτιάξει εδώ πέρα. Αυτό είναι καλό, αυτό είναι καλό, αυτό είναι range damage. Τες damage για αυτό το όπλο. Το λες κακό. Καλό το λες αυτό. Not bad. Για πάμε να βρούμε και τους υπόλοιπους. Να τους δώσω καλά όπλα. Σε όλους καλά όπλα. Что нового, профессор? Думаю. А мне надоело думать и планировать. Например, устроить нарост. Ты их правда так не... Совсем не ненавижу, но вообще... По-моему, похоже. Они вот эти уроды арендовали, и у них твоя Татьяна. Мне продолж... Да, я здесь из-за Татьяны. Но уничтожение нар не входит в мои... А зря. Я просто никак не могу понять... А что я должен был сделать? Засадить дьяволу в лицо из двустволки. В эпоху. А потом бы еще и за твоей семьей пришли. Чтобы выжить, приходилось идти на компромиссы. Я бы боролась против угнетателей. Ничего бы у тебя не вышло. Тогда оказаться в подвалах Лубянки было куда проще, но времена меняются.
Έχουμε την πρώτη τρένση. С радостью. Control. Только прямо сейчас я не могу. Нам нужно по-другому. Давай. Λοιπόν. Όχι. Αυτή είναι σε αυτό, ε. 9 και 8. Θα πάει 9 και 8. Θα τερματίσει στο 10. Θα χάσει... Α. Αν βάλω shotgun, παίρνει artifice, αλλά χάνει όλο το υπόλοιπο. Perception πάει στην ένα εδώ. Το περίστροφο κάτι πάει να κάνει, αλλά... Η αλήθεια στο intelligence θα την ήθελα αυτήν. Άρα και το perception της είναι καλό. Χαμός στον κόσμο. Τι εννοείς, εδώ σκοτώ τον κόσμο, γιατί... Τι εννοείς, πες μου λίγο, γιατί σε χάνω στον κανονικό κόσμο ή στον ψηφιακό κόσμο. Δώσε αυτό, δώσε αυτό. Ανέξυπνη, άτιμα λέμε. Παρακάνω, πού είσαι. Αλήθεια, τόσο καλά. Ζούμε μεγάλες μέρες, μεγάλες στιγμές, πώς φαίνεται. Έχω μείνει εκτός επικαιρότητας, είναι η αλήθεια. Как дела, профессор? Привет, Сашко. Как жить на улице? Хорошо. Σαν το παιχνίδι θα γίνει στο τέλος, το βλέπω να γίνεται η φασούλα. Отлично. Perfect patents. Тоже καλά, ε. Попасть в неподвижную цель легко. Попасть в подвижную мишень куда сложнее. Но это ты ясно, ну ясно, начин... Готов! Хороший выстрел! Банки в ужасе! Я это чувствую! Готов! Прогресс есть! Но будь нежнее со спусковым крючком! Когда его дергаешь, ствол поднимается! Нажимай мягко! Прогресс есть, но будь нежнее со спусковым крючком. Когда его дергаешь, ствол поднимается. Нажимай мягко, как кнопку на шариковой ручке. Так, пирожки А ты молодец, старик. Есть еще порох. А, ты кало, автолета. Просим его на спой. Прагматика. Είναι χαζό. Είναι ηλίθιο, αλλά... Ό,τι να είναι με καπέλο είμαστε εδώ μέσα. Κυριολεκτικά όμως ότι να είναι με καπέλο.
ταρακάν, πως το κόρακα είναι. Okay. А, Кейна. Что случилось? Да, привет, таракан. О, могу. Только прямо сейчас я не... Могу я взглянуть? Конечно. Εντάξει, δεν μας πειράζει τώρα καν, να σταματήσουμε έτσι ούτως ή άλλως. Πάμε να αδειάσουμε λίγο τι... Okay. Έχει πολύ πράγμα. Okay. Το έχουμε. Πάμε να βάλουμε λίγο Netflix και chill. Άντε για. Για να δούμε εδώ πέρα μαζί σου κάνει στοιχείο. Αυτά τα έχουμε όλα. Αυτά τα έχουμε βρει όλα. Μ' αρέσει να τα συμπληρώνεις όλα. Έχει ένα νόημα. Και μας έχει μείνει ένα στοιχείο μόνο έτσι. Δεν το λες άσχημα. Τα έχουμε σχεδόν όλα. Yes, please. Έχω χάσει μερικές επιλογές. Και οι επιλογές είναι όταν σκότωσα τον Κώστια. Αυτή η επιλογή έχασε... Χάθηκαν αρκετά βασικά, οπότε... Ναι. Αλλά τουλάχιστον θα σωθεί, το χωριό δεν θα καεί, ελπίζω. Και τι λέω, το χωριό εκείνο το μικρό που ήταν και το παιδί, ρε παιδί μου. Αν... Ε...
За дело. Είμαστε έτοιμοι βασικά, ε. Οπότε τώρα τυπικά μαζεύουμε τα τελευταία μας κομμάτια και πάμε στην κανονική τελευταία αποστολή. Λοιπόν. Πάω εγώ, στέλνω αυτόν. Στέλνω αυτόν. Στέλνω αυτόν. Στέλνω αυτήν. Σε κουράζω τον ταρακάν. Πάμε μια τελευταία αποστολή. Και πάμε να κάνουμε το τελευταίο ντουτ να το τερματίσουμε. Πίστευτο μου φαίνεται ότι φτάσαμε σε εδώ. Πω, αυτό το παιχνίδι είναι. Δεν ξέρω. Πραγματικά. Πρέπει να κάτσω να το κάνω review. Όταν λέω να το κάνω review, να το κάνω σοβαρό review. Πέντε μέρες μας πήρε όλη η ιστορία. Αλλάξω και τον τίτλο. Okay. Θα χρειαστούμε πόρους βασικά, γι' αυτό γίνεται όλο το πανηγύρι εδώ πέρα, γι' αυτό πάμε σε αυτό. Γι' αυτό γυρνάμε γύρω γύρω, γιατί εγώ χρειάζομαι να μαζέψω πόρους. Οι πόροι που χρειάζεται να μαζέψω εγώ είναι αυτά εδώ για να φτιάξω τα φάρμακα, με και είναι περισσότερο σε αυτό το παιχνίδι. Νομίζω ότι είναι η πιο επιτακτική ανάγκη. Αυτό που λέμε σε κάθε τέτοιο δεν αξίζει εκτός προσφοράς. Σήμερα έβγαλε και ο Σάκης στο Sandboxholic στο review του. Αλλά δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι προσωπικά έχω πολύ περισσότερα αρνητικά σε αυτό το παιχνίδι να βρω. Ίσως να φταίει και δεν ξέρω. Το ότι το παίζω και το παίζω καλά είναι ένα θέμα. Γιατί το παίζω αρκετά καλά το συγκεκριμένο. Δεν έχω πανοπλία ρε φίλε, έφυγα και ξέχασα. Είμαι κορυφαίος. Μπήκα χωρίς πανοπλία. Yay. Έχουμε ερωτηματικά εδώ πέρα. Ερωτηματικά δεν βλέπω πάντως. Ούτε εδώ βλέπω κάτι, εδώ θα πάμε. Είναι όλα τα παιδιά ο Σεμιόν, ο Vagabond. Εδώ είναι ο Γιβγένι. Εδώ είναι ο φούρνος μας. Οπότε κάπως εκεί. Ή ο Γιβγένι. Με ξεπερνάει το ότι μέσα στο δρόμο δεν έχει ραδιενέργεια. Με το που βγεις από το δρόμο, αποκτάμε ραδιενέργεια. Γάμο το. Εντάξει να δείτε. Τα λεφτά του είναι πολλά. Γι' αυτό που είναι. Θα μου πεις τα γραφικά. Εντάξει, δεν το παίζω στο καλύτερο σύστημα. Σίγουρα φαντάζομαι σε ένα καλύτερο σύστημα. Αλλά και πάλι σχεδόν το παίζω στα high. Δεν το παίζω στα ultra. High το παίζω. Στα ultra, αν. Δεν στριμάρω, παίζει πολύ καλά. Αλλά επειδή στριμάρω αναγκαστικά και δεν έχω τόσο δυνατό PC, αναγκαστικά είναι έτσι, αλλά. Και πάλι, δεν νομίζω ότι θα έχει τόσο τεράστια διαφορά. Δηλαδή το που το είδα είναι απλά λίγο πιο γυαλισμένο. Nvidia κάρτα γραφικών έχω, εκεί θα πάμε που γυαλίζει ο τόπος. Τη 1060 έχω, θα μου πεις θα μπορούσε να είναι και καλύτερη. Προφανώς και θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Προφανώς και θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερο. Και το PC θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερο, αλλά εντάξει. Αλλά και πάλι ξαναλέω, το gameplay του μου αρέσει η ιστορία. Η ιστορία είναι ωραία, αλλά η υλοποίηση της ιστορίας δεν είναι ωραία.
δεν τους εμπιστεύομαι στα review τους, να πω την αλήθεια, όσον αφορά αντικείμενα. Αντικειμενικά φαντάζομαι, ότι τους δίνουν τζάμπα επειδή παίρνουν και λεφτά μόνο θετικά, λένε, σαν τον Unbox Therapy. Αυτό δεν θα το κρίνω εγώ, το κρίνει πιστεύω ο κόσμος περισσότερο από μένα. Αλλά κάνω καλά reviews, κάνω καλές αξιολογήσεις. Τώρα στο συγκεκριμένο η αλήθεια είναι ότι τα αρνητικά δεν επισημάνθηκαν και πάρα πολύ. Γιατί το βλέπετε, είστε εδώ πολλές μέρες, το παλεύουμε πάρα πολλές μέρες μαζί παρέα και βλέπετε πως είναι το παιχνίδι, δηλαδή δεν το βλέπω μόνο εγώ, τα στραβά τα βλέπουμε μαζί όλοι. Δεν είναι μόνο ο δικό μου το review, αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, αλλά είστε και εσείς μέρος αυτού του review, ρε παιδί μου, αν μπορεί κάποιος να το πει review. Βλέπετε τι γίνεται, πώς λειτουργεί το παιχνίδι, τα στραβά του, τα καλά του, τα όλα του. Η αλήθεια είναι πως το παίζω κυρίως γιατί με έχει απορροφήσει η ιστορία, που του δίνω ένα μεγάλο συν. Πραγματικά του δίνω ένα μεγάλο συν. Καλησπέρα, σκέφτομαι να ξεκινήσω ένα στριμμάρο Twitch. Καταρχάς, ας ξεκινήσουμε ότι εγώ δεν έχω και τον τρομερότερο εξοπλισμό. Έχω ένα πολύ στοιχειώδες PC του 12, επεξεργαστής των FX 8350. Σκυλή είναι βέβαια, αλλά καταρχάς, εγώ θα σε ρωτήσω το εξής, τι θες να κάνεις, γιατί με ρωτάνε πολλά παιδιά τώρα τελευταία σχετικά με το stream. Θα σε ρωτήσω τι θες να στριμάρεις. Θες να στριμάρεις βίντεο, podcast, θες να στριμάρεις παιχνίδια, gameplay, ας ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ή θα είναι λίγο απ' όλα. Γιατί εγώ τυπικά κάνω λίγο απ' όλα αυτή τη στιγμή, οπότε πάνω κάτω μπορώ να σου πω από την οπτική αυτή που δεν έχει πολλά μέσα, τι θα χρειαστείς. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Μιχαήλοβιτς, my friend, που ταιριάζει. Just chatting. Ωραία, chatting, just chatting. Αυτό που θα χρειαστεί σίγουρα είναι μια καλή κάμερα, μια αξιοπρεπή κάμερα. Ακόμη και σήμερα η Logitech η 920 είναι η πιο αξιοπρεπής, όπως αυτή που βλέπω. Αρκεί που θα βρεις πολλά tutorial, είναι το ωραίο γιατί είναι πολύ διαδεδομένη η κάμερα στα stream. Θα δεις πολλά tutorial για να τη ρυθμίσεις. Έκανα το λάθος εδώ και 4 χρόνια που την έχω, 5 πόσο την έχω, να μην την έχω ρυθμίσει. Φέτος, εδώ και ένα χρόνο, κατάφερα να τη ρυθμίσω και μπορώ να παίρνω οπτικά ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σήμερα, για παράδειγμα, τώρα δεν έχω πολύ φωτισμό. Έχω μόνο 2 φώτα μπροστά, δεξιά και αριστερά, συμβατικά φώτα. Μην φανταστείς κάτι ιδιαίτερο. Ας πούμε, αν πάω στο intermission, τώρα βλέπεις, μπορώ να κάνω just chatting. Η ποιότητα είναι πολύ καλή. Αν την αφήσω όπως έχει την κάμερα, δεν θα. Θέλει ρυθμίσεις. Που ακόμα και εγώ δεν το ήξερα. Δεν είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα. Λοιπόν, οπότε μπορείς να πάρεις ένα καλό αποτέλεσμα. Οπότε τυπικά θα χρειαστείς μια αξιοπρεπή κάμερα. Νομίζω ότι είναι η πιο αξιοπρεπή για τα λεφτά της. Έχει ακριβήνει πάρα πολύ. Η normal τιμή είναι εκεί γύρω στα 50 ευρώ με 60. Αλλά δεν νομίζω ότι θα την βρεις τόσο φθηνά. Αν τη βρεις κάπου, τσίμπα την. Είναι η νούμερο 1 επιλογή για μένα. Τώρα, θες ένα μικρόφωνο. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ κονσόλα. Τι εννοώ, κονσόλα με XLR επάνω. Και το μικρόφωνο μου είναι πολύ φθηνό. Πιστεύω ότι με ακούτε καλά, ανάλογα τι ρυθμίσεις θα κάνω κιόλας. Αλλά το μικρόφωνο μου είναι. Αυτή τη στιγμή τι έχω. Έχω ένα Superlux που την αγαπάω τη Superlux, έχω και τα ακουστικά. Αλλά ένα BM800, ναι. Γενικά θα συνιστούσα να πάρω ένα απλό. Ένα απλό μικρόφωνο USB. Και όταν λέω απλό μικρόφωνο, το πιο απλό που μπορείς να βρεις που να κάνει καλή δουλειά. Είναι το μικρούλι, όσο και να το κοροϊδεύουμε, το μικρούλι της Razer που απλά είναι plug and play, αλλά δεν έχει πολλές ρυθμίσεις. Αν θες σε πολλές ρυθμίσεις, θα πας σε κάτι Blue Yeti εκεί πέρα. Αυτά, αν έχει σκοπό για podcast, ο ήχος παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, just chat και αυτά. Οπότε, καλό θα ήταν κάμερα και μικρόφωνο να τα επενδύσεις εξ αρχής καλά εκεί. Πάρε ένα USB ή το Blue Yeti που το αγαπάω, εκτός και αν θες να δώσεις τα λεφτά να πάρεις κονσόλα. Μπορείς να βρεις καλές κονσόλες και XLR μικρόφωνα. Γιατί τυπικά τι γίνεται, τα πυκνωτικά μικρόφωνα και το πιο φθηνό να πάρεις, που θα βρεις με 20 ευρώ, αν το κουμπώσει μια καλή κονσόλα, παίρνεις πολύ καλή ποιότητα ήχου. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το μικρόφωνο μου έκανε 20 ευρώ. Κάνει 20 ευρώ, αν υπάρχει ακόμα. Η κονσόλα ήταν λίγο ακριβή, έκανε κοντά στα 90 ευρώ όταν το πήρα και την πήρα υπερτιμημένη. Τώρα βρίσκεις με 60 ευρώ και με 50 ευρώ κονσόλες. Λοιπόν. Ας τα πάρει, λες και εγώ παίρνω λεφτά και που με βλέπεις, βλέπετε εκεί πάνω έχω το donation ρε παιδί μου σε φάση δεν θα μάθεις κάτι παραπάνω ή λιγότερο από αυτό που υπάρχει ήδη εκεί έξω, δηλαδή ό,τι θες, πάρε ό,τι θες.
Και εγώ που έχω το donation goal, ρε παιδί μου, εδώ και ένα χρόνο, 111 ευρώ, δόξα τω Θεώ, καταφέρω να μαζέψει, αλλά έχουμε ακόμα πολύ δρόμο. Τώρα, άμα κάνεις καλύτερο υλικό και ταξίζεις, πάρ' το πραγματικά, τι να σου πω. Δεν είναι δικά μου. Λοιπόν, προσθήκη στη σύγκριση, μενού Logitech HD Pro Weapon Co. Τίποτα. Ό,τι γουστάρετε, κάντε πραγματικά. Το θέμα είναι, όπως και να έχει, και είναι η πιο σοφή κουβέντα που άκουσα ποτέ από κάποιον. Δεν θυμάμαι ποιον τον άκουσα, αλλά το άκουσα. Δεν έχει σημασία το αν θα είναι. Εντάξει, μετράει ο καλός εξοπλισμός. Προφανώς και μετράει. Είναι λεφτά, τα χώνεις και παίρνεις τον καλύτερο εξοπλισμό. Αλλά αυτό που μετράει είναι αξία να τον χειρίζεσαι τον εξοπλισμό. Νομίζω ότι είναι το Α και το Ω. Και για τρανό παραδείγμα είναι ο Κέικ. Πολύ καλό παιδί. Χαιρετίσματα αν μας βλέπω κάπου. Τον έχω γνωρίσει και από κοντά. Πάρα πολύ καλό. Ο Ninja Cake Assassin. Ο οποίος χωρίς τρομερό εξοπλισμό έκανε θαύματα και έχει, ένα από τα πολύ καλά κανάλια στο YouTube. Για μένα τον θεωρώ αξιολογό, από τους πιο αξιόλογους και σαν χαρακτήρα και σαν αντίληψη και σαν όλα. Οπότε το θέμα είναι να ξέρεις να χρησιμοποιείς. Ό,τι και να έχεις και μια πατάτα να έχεις, δουλειά θα κάνεις. Το θέμα είναι να μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και να μην είσαι ό,τι να είναι. Αλλά και να είσαι ό,τι να είναι να θες να μάθεις. Δηλαδή, έχω δει άτομα και κανάλια τα οποία έχουν σκάσει λεφτά τρελά και σκάνε λεφτά τρελά να τους μένουν και να μην κάνουν τίποτα. Και άτομα τα οποία δεν δίνουν τίποτα ούτε ένα ευρώ από την πρώτη μέρα να κάνουν τρελές πορείες. Okay. Εγώ θέλω να επενδύσω, προσπαθώ να επενδύω στο κανάλι, προσπαθώ να το αναβαθμίσω, αλλά η φάση είναι ότι πάντα με προορίζει οικονομικά η φάση. Έχω πολλές ιδέες, έχω πράγματα που θέλω να φτιάξω. Και ξεκινώντας γι' αυτό, και εδώ και ένα χρόνο έχω αυτό εδώ το goal, πας και τα καταφέρω γιατί πάντα βγαίνουν ανάγκες. Να φτιάξω ένα σοβαρό PC. Ευελπιστώ να φτιάξω ένα σοβαρό PC κάποια στιγμή. Τώρα, αν θα το φτιάξουμε, θα δείξει η πορεία. Τι λέτε, πλέον θες καλή ποιότητα. Ναι, ισχύει. Αλλά η αλήθεια είναι, τι θες να δείξεις κιόλας. Το 1080 επεξεργάζεται εύκολα, ειδικά στα gameplay και σε αυτά δεν είναι κάτι. Δηλαδή, και μια 720 κάμερα να βάλει σε gameplay δεν αλλάζει. Ας πούμε τώρα βλέπετε, εντωμεταξύ εγώ πάω, έρχομαι, βλέπετε ακόμα αυτό. Κάτσε να το γυρίσω από το. Ωραία, ας περάσουμε. Δες τώρα εκεί πάνω, σε μικρή κάμερα. Τώρα σε φάση βλέπεις 1080 κάμερα. Οκ. Okay. Και τι θα αλλάξει, έχει αλλάξει κάτι. Άμα είναι 720, οκ. Okay. Αυτό βέβαια που θα ήθελα να προσθέσω είναι να μπορέσω να φτιάξω λίγο καλύτερα το χώρο πίσω μου. Ευελπιστώ κάποια στιγμή να τα καταφέρω. Αλλά προέχει το PC. Ναι. Οκ. Okay. Μαθαίνω πράγματα πάντως κάθε φορά. Τώρα απατεώνας δεν ξέρω αν είναι από το παιδί ή όχι. Η αλήθεια είναι ότι από τη στιγμή απατεώνας θεωρείται κάποιος που καταχράζεται κάτι. Δεν είναι καταχραστής τις γνώσεις που κι εγώ τις πήρα από το τέτοιο. Άμα έχεις το τέτοιο, κάνε ό,τι θες, ειλικρινά. Όσο δεν θίγεις, ξέρω εγώ, αυτά που κάνουμε. Καλή καρδιά. OnlyFans με πατούσες. Θα μπορούσε. Ακόμα δεν έχουμε φτάσει ως εκεί. Και δεν θα φτάσουμε ποτέ ως εκεί. Λοιπόν, απλά... Οκ. Okay. Ας χρησιμοποιήσουμε αυτό. Banana split. Είστε πάντως ενημερωμένοι και μου αρέσει αυτό. Δηλαδή είστε μέσα σε όλα και το γουστάρω αυτό το πράγμα. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Πραγματικά μου αρέσει ότι είστε πάρα πολύ ενημερωμένοι. Ας τους βάλουμε ένα διπλό κρεβάτι τώρα εδώ πέρα. Όχι, νοσοκομιακό. Έλα, είναι καλά το νοσοκομιακό. Ή να τους βάλουμε ένα double bed. Έλα, ένα double bed είναι ό,τι πρέπει. Με κρυφό φωτισμό από πίσω. Και έλα και ένα εδώ, να κοιμούνται και να ξυπνάνε το πρωί τα παιδιά. Και κάπως έτσι καταφέραμε να φτιάξουμε a new level. Τερματίσαμε τη βάση, το οποίο είναι ωραίο. Τι είναι αυτό, πάει κι άλλο, ε. Το έχω γεμίσει.
Σπανταγιά στα μάτια έχω βάλει σε αυτή τη βάση. Ας το διακοσμήσω λίγο. Εντάξει, μερικές φορές δεν μ' αρέσει, γιατί τι εννοώ δεν μ' αρέσει. Πολλές, μερικές βασικά, όχι πολλές, για να μην το κάθομαι και λέω για τον εξοπλισμό. Ακόμα αισθάνομαι, δεν ξέρω γιατί, δεν θα έπρεπε πιστεύω, αλλά ακούσουμε που είναι πολύ φυσιολογικό, ακόμα και το donation goal που έχω βάλει εκεί πάνω, μερικές φορές με κάνει να αισθάνομαι περίεργα που κάθομαι και το αναφέρω. Δεν ξέρω αν θα έπρεπε ή όχι, δεν ξέρω. Δόξα τω Θεώ, πολλά παιδιά με έχουν βοηθήσει μέχρι σήμερα και στο κανάλι και παντού, ρε παιδί μου. Απλά δεν ξέρω. Μου κάνει να αισθάνομαι λίγο άβολα να μιλάω γι' αυτό. Αλλά είναι κάτι το οποίο είναι ωραίο να γίνεται. Και πιο πολύ από θέμα, ξέρω εγώ, εκτίμηση. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Συν ότι με βοηθάει και ότι με βοηθάει πάρα πολύ. Δεν φαντάζεστε πόσο πολύ με βοηθάει όλο αυτό. Δηλαδή, εντάξει, η αλήθεια είναι να αγόρασα παιχνίδια τα οποία στριμάρ. Θα μου πεις, παιχνίδια, ναι, αλλά κάναν λεφτά, ρε παιδί μου. Ας πούμε πόσα παιχνίδια που κατάφερα να πάρω και να σας δείξω που δεν θα είχα τη δυνατότητα αλλιώς. Δεν είναι τόσο εύκολο. Μην νομίζετε, υπάρχουν πάρα πολλά τζάμπο παιχνίδια, αλλά τα καλά παιχνίδια δεν τα δίνουν όλοι εύκολα. Είναι κάτι το οποίο δεν πολύ παίζει τόσο εύκολα. Πρέπει να έχεις συγκεκριμένες προϋποθέσεις για να μπορέσεις να πάρεις τζάμπα παιχνίδια, να πάρεις τζάμπα πράγματα. Δεν είναι κακό, καλό είναι, αλλά θέλεις συγκεκριμένα πράγματα. Τέλος πάντων, γενικά είναι το πιο πολύ το ηθικό. Για μένα όντως είναι το ηθικό κομμάτι πιο πολύ, το οποίο με βοηθάει. Λοιπόν, αυτό δεν έχει και άδικο. Ξέρω τώρα σε φάση ξεκινάω. Άμα θέλετε κάνετε ένα τέτοιο, κάνα donate εδώ. Να καταφέρουμε να ανεβούμε και στο τέτοιο. Χριστέ μου, όντως είναι πολύ περίεργα όλα αυτά τα πράγματα, δεν ξέρω. Anyway, διακοσμούμε το μέρος. Ας σας βάλω και εδώ ένα φωτιστικό. Δεν μπορώ να βάλω φωτιστικό, αλλά μπορώ να βάλω ένα λευκό λεντάκι. Πω, πάρ' το. Μια χαρά είναι ο εξοπλισμός που κάνει μεγάλη. Ναι, ισχύει αυτό, έχει μεγάλο point. Δηλαδή, εγώ αυτό που παρατηρώ είναι τώρα τα gameplay τα κάνω γιατί απλά έχω λίγο περισσότερο ελεύθερο χρόνο και μετά από ένα σημείο δεν θα έχω τόσο ελεύθερο χρόνο. Και είναι κάτι που ήθελα. Κάτι που ήθελα το κάνω για μένα και παρέα θέλω. Όπως τώρα παίζω και σας έχω παρέα και τα λέμε όλοι μαζί. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ γι' αυτό κάθομαι και στριμάρω. Και στριμάρω και το πρωί και στριμάρω και τώρα. Και μπορεί να στριμάρουμε και το βράδυ. Δεν ξέρω, θα δούμε πώς θα. Πώς θα εξελιχθεί η μέρα μας, η βραδιά μας, το οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Οπότε δεν έχουμε από αυτά, μάλιστα. Τέλος πάντων, η κατάσταση είναι ότι κάπως έτσι πάει. Μάλλον πρέπει να ανακυκλώσω λίγο, μου φαίνεται. Λοιπόν, ετοιμάζομαι τώρα για το μεγάλο haste, όπως έχετε καταλάβει. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά ετοιμάζομαι για το μεγάλο haste. Πολλές καραμπίνες έχουμε. Οπότε πάμε. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Προετοιμαζόμαστε ψυχολογικά. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα για μένα win-win situation είναι. Δηλαδή σε φάση τα, πώς τα λένε, τα καλύτερα donation τα είχα πάρει στο, όταν μιλούσα για δουλεία. Είναι ωραίο για μένα, σας ξαναλέω, το ωραίο είναι ότι νιώθω ότι εκείνη την ώρα κάποιος εκτιμάει περισσότερο. Εκτιμάει αυτό που κάνω και μ' αρέσει, ρε παιδί μου, είναι πολύ. Σε παρακινεί, σε κάνει να νιώθεις όμορφα. Είναι κέρδος. Πιο πολύ από ηθικής πλευράς. Συν ότι εντάξει και το πρακτικό. Εντάξει, η αλήθεια είναι χρειαζόμαστε πολύ περισσότερα λεφτά από αυτά, αλλά οκ. Okay. Πάμε για μεγάλη μάχη τώρα. Λοιπόν, αλλά δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο εκτιμάω όλο αυτό το κομμάτι. Και μόνο που κάθεστε, ρε παιδί μου, και είστε παρέα μαζί μου. Για μένα σημαίνει πάρα πολλά. Έχει την πλάκα του, ρε παιδί μου. Έχει την πλάκα του, έχει την πλάκα του, έχει το κέφι του. Έχει πολύ ενδιαφέρον, δεν ξέρω. Για μένα μετράει πάρα πολύ. Φου.
ας κρύψουμε αυτά. Δεν τα θέλω αυτά. Ούτε αυτό το θέλω ιδιαίτερα. Ας φτιάξουμε τα φαγιά μας. Αυτά τα θέλουμε είναι η αλήθεια. Τις βότκες μας τις έχουμε. Έχω ετοιμαστεί για να πάω πολέμο, μεγάλο πολέμο. Όχι φλακίες εδώ πέρα, είμαστε οργανωμένοι για μεγάλες επιθέσεις. Βλέπετε. Φτιάξουμε ένα όμορφο αισθητικά inventory. Ε, τι λέτε. Μ' αρέσει που κάνει και τον ήχο. Ο Ευτύχης είναι πάρα πολύ καλός. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω χάσει τόσο πολύ να τον δω. Τόσο πολύ, εντάξει. Λοιπόν, από εδώ... Τα shotgun shells είναι που χρειαζόμαστε περισσότερο. Okay. Πάντως δεν θα πεθάνουμε από ραδιενέργεια. Είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, τι ήθελα να φτιάξω τώρα εδώ άλλο. Βασικά θέλω να κάνω κι άλλη ανακύκλωση. Άρα και αυτό. Ελαφέρτα τώρα ευκαιρία είναι. Ή όχι. Βασικά πάμε να δούμε τι θέλω να φτιάξω. Σίγουρα θέλω να φτιάξω αυτά εδώ. Και αυτά εδώ θέλω να... Αυτά δεν με βγάζει να τα φτιάξω. Και σίγουρα θέλω να έχω καβάτζα και μερικά... Ούτε αυτά με παίρνει. Φέρε αυτό εδώ, θα το σπάσω αυτό εδώ. Έχουμε δρόμο, και δρομάκι που λέει και το τραγούδι. Μπαταρίες γι' αυτό έχω, φαντάζομαι ότι έχω. Αυτό θα το σπάσω και αυτό. Αυτό θα το σπάσω. Οπότε θα τα σπάσουμε αυτά. Για να φτιάξουμε πραγματάκια. Πού σε εδώ, δώσε τον Μπαρμπαστέφανε. Ωραία, πάει και αυτό. Πάει και αυτό. Κάποτε κυκλοφορούσε μια μάσκα σπασμένη. Πάει και αυτό. Αυτό που θέλω σίγουρα είναι αυτά που λιώνουν τα τέτοια πάνω που μπορεί να χρειαστούν. Κάρτα εδώ, ποτέ δεν ξέρεις. Και να αφήσουμε τα χαζάτα μας. Αφήσουμε αυτό, εδώ θα πάει στο τέτοιο, αυτό θα πάει εδώ, αυτό θα πάει εδώ, αυτό θα μεταφερθεί. Λοιπόν, αυτό θα πάει εδώ και αυτό εδώ παρέα, αυτό εδώ παρέα με το φίλο μας και έχω ένα inventory έτοιμο για πόλεμο. Σφαίρες αρκετές, ελπίζω να φτάσουνε. Okay. Είμαστε έτοιμοι. Κάνουμε ένα escape και save game. Τι λες, εγώ τον παρακολουθώ που και που και από ό,τι έχω καταλάβει όλοι οι youtubers και ας μην το λένε. Παίρνουν πολλά tips για εξοπλισμό. Βέβαια τώρα αυτός έχει κάνει επάγγελμα και αναφέρεται και να σου πω ήταν καινοτόμος και είναι καινοτόμος. Δηλαδή όλο αυτό το youtuber ήταν ο πρώτος που ασχολήθηκε σοβαρά, ο πρώτος που το είδε... Ο πρώτος που το έφτιαξε όλο αυτό στο βαθμό και πραγματικά είναι πολύ καινοτόμος για μένα. Οπότε γι' αυτό και μόνο... Εμένα μ' άρεσε, εμένα μ' αρέσουν πιο πολύ τα... επειδή τα... πώς τα λένε...
Τα ταξίδια για όσο δεν με εντυπωσιάζουν. Ωραία είναι, απλά ρε παιδί μου, θα ήθελα να τα κάνω εγώ, η αλήθεια θα λέγεται. Αλλά παρακολουθώ το τελευταίο που βλέπετε το στούντιο που φτιάχνει τη Σοφίτα. Αυτό το θαυμάζω. Πραγματικά είναι αξιζήλθο. Θα ήθελα να το γνωρίσω κάποια στιγμή και από κοντά. Όταν είχε έρθει η Λίμνο, του είχα στείλει να βρεθούμε να τα πούμε από κοντά κάποια στιγμή, αλλά με έγραψε. Οπότε δεν έτυχε ξανά. Ελπίζω εδώ πέρα. Με έγραψε ενώ στη φάση μιλήσαμε και αυτά, αλλά δεν ξαναπάντησε. Περίεργη τέτοια, αλλά οκ. Okay. Αλλά ρε, λέει πλήρως αναλυτικά και το λόγο που δεν του αρέσει κάτι. Και επειδή ξέρει να στέκεται σε σημεία που μπορεί άλλοι unboxing να μην τα βλέπουν, ναι. Ισχύει, ισχύει. Εμένα, ας πούμε, για παράδειγμα, η δική μου οπτική γωνία στο όλο θέμα είναι η εξής, ότι έχουμε κανένα έχει skill point να το κάνουμε. Какие новости, профессор? Η δική μου οπτική γωνία потихоньку движемся к цели. Я хотел выкладывать. Что ты просто любоп? Вообще бы я сказал, что это не твое. Но ты мне нравишь. Да, нравится она мне. Понял. Тем более она не то чтобы свобода. Жизнь коротка. Ай, да и все у нас будет. Это я на кулитарья. И дикий оптики гония. Ты же парень опытный. Как кое что. И не и фаси ту. Του χρήστη τεχνολογία. Έτσι ξεκίνησε το κανάλι, έτσι προσπαθώ να το βλέπω. Δηλαδή, έτσι προσπαθώ. Γι' αυτό είναι λίγο περίεργα τα δικά μου unboxing και ίσως να μην ταιριάζουν με το πώς μοιάζουν τα επαγγελματικά. Δεν είναι σε καμία περίπτωση επαγγελματικά αυτά που κάνω. Ακόμα και ο τρόπος που τα κάνω δεν είναι. Ακόμα και μετά από τόσα χρόνια. Προσπαθώ να βάζω καινούργια πράγματα, προσπαθώ να βάζω στοιχεία, προσπαθώ να αλλάζω πράγματα συνέχεια. Έχω κάνει πολλά διαφορετικά. Έχω κάνει intro, έχω κάνει τις παντιές στα μάτια. Αλλά η φάση μου πάντα είναι σταθερή, ότι πάντα ό,τι κάνω το βλέπω από την πλευρά του πώς είμαι σαν χρήστης. Σίγουρα έχουν υπάρξει στιγμές που μου έχουν δώσει πράγματα να ανοίξω, αλλά πάντα προσπαθούσα να είμαι ειλικρινής. Και η αλήθεια είναι ότι αυτή την ειλικρίνεια στα unboxing κυρίως την έχω πληρώσει αρκετά βαριά, ειδικά στις αρχές που ξεκίνησα μέχρι ένα σημείο. Έχω κυνηγηθεί αρκετά για αυτό το κομμάτι και όχι μόνο σε φάση. Υπάρχουν κάποιες blacklists άτυπες που όλοι ξέρουν, αλλά κανένας δεν ασχολείται και δεν συζητάει γιατί κανένας δεν είναι μέσα σε αυτές. Οι οποίες, αν μπεις, είναι λίγο δύσκολο να βγεις. Και η αλήθεια είναι ότι έχω υπάρξει αρκετά από αυτές. Ας το κάνουμε αυτό. Я готов учиться. Πάμε να δούμε τι περίεργο θα μας κάνει να μάθουμε parkour και πάμε στην τελευταία πίστα. Добро пожаловать в лабиринт! Понимаю, старому псу не застав... В общем, я хочу только сначала... Готов! Не стой столбом! Давай! Ора. Копытами! Приземляйся аккуратнее! Упал на живот! И мистрейре. Беги, Игорь! Беги! Лишь тут нужно разогнаться! Прям пара, ман. Давай! Шевели копытами! Приземляйся аккуратнее! По-по-по, шуксинеры на авто. Тут нужно разогнаться! Вернешься пока то. Αυτό είναι παρκόρ. Упал на живот. Давай. Одна нога себе. Афлио. Я понимаю, что ты старше дедушки Ленина. Но тебе не плю. Окей, тропи скилл поинт автос. Рад, что ты в хорошей форме. Дольше проживешь. Я думаю, ты скилл έχουμε αφήσει. Όλοι είναι σε bad condition. Κανένας δεν με γουστάρει. Αχ.
όλοι είμαστε σε πολύ άσχημο η κατάσταση από ό,τι φαίνεται. Η Όλγα έχει κι άλλα. Το controller. Ναι, ναι, οκ. Okay. Perfect parkour. Ό,τι να είναι το perfect parkour. Καλά, εντάξει, δεν θέλω. Τέλειωσε, πάμε, κοιμόμαστε και ξεκινάμε την επόμενη μέρα. Ναι, ισχύει. Ισχύει, ισχύει. Απλά η φάση να σου πω κάτι, όταν πληρώνεις για τα περισσότερα που αγοράζεις, μπορείς να είσαι πολύ πιο ειλικρινής. Η αλήθεια είναι αυτή. Είναι ένας χρυσός κανόνας στο unboxing, ότι είναι ακριβώς σπορ, πολύ ακριβώς σπορ. Γι' αυτό και εγώ έχω ζοριστεί και δεν μπορώ να το υποστηρίξω πάντα και πολλές φορές κάνω μερικές παύσεις, γιατί δεν είναι εύκολο. Ότι κάτω, αν δεν έχεις μία στην τσέπη σου να κάνεις unboxing. Δηλαδή, με να ξεκίνεις το κανάλι σε μια περίοδο η οποία πρέπει κάτι να δημιουργήσω, ήθελα να κάτι να ασχοληθώ. Ξόδευα πράγματα για... που αγόραζα για μένα, πληκτρολόγια, ποντίκια, οτιδήποτε πράγματα που έπαιρνα για μένα. Οπότε η λογική μου ήταν αυτά παίρνω για μένα, να πω τη γνώμη μου, μήπως βοηθήσω και κανέναν άλλον. Αυτή ήταν η λογική μου πάντα και η κατεύθυνσή μου. Και δύσκολα άλλαξε στο πέρασμα των τέτοιων. Δεν έχει αλλάξει καθόλου από τότε μέχρι σήμερα. Οπότε, λοιπόν, και πάμε για το, κάνουμε ένα save και πάμε για την τελική πίστα τώρα, έλα. Δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε, δηλαδή αν πάμε εδώ πέρα, δεν έχει κάτι, τώρα βλακίες κάνουμε γύρω γύρω, τελειώσαν οι βασικές αποστολές, μας έμεινε το haste. Τα έχουμε όλα στα όλα και πάμε. Start haste. Τώρα εδώ είμαστε στο τελικό επεισόδιο. Мы знаем, что будет непросто. Мы уже пробовали и вернулись не все. Но теперь мы умнее. Мы лучше подготовлены. Я уверен, у нас получится. Мы обязаны это сделать. Это единственный способ найти Татьяну и покончить с Нар. Мышонок, ты хочешь нанести удар прямо в сердце Кристины? Еще в 90-х. У меня были доказательства, что у Татьяны и ее ребенок были их подопытными. Их технология нужно действовать сейчас. А что насчет этого урода в черной маске? Его зовут Борис Глухов. Мы были близкими друзьями. Я, он и Таня. А потом он нас предал. Он проводил на себе эксперименты с чернобылитом. И обрел невероятно. Ты знаешь, чем Нар на самом деле занимается на станции? Что там такого важного? И при чем здесь Татьяна? Нар хочет создать стабильную червоточину в мир Чернобыли. Способности Татьяны позволяют... Сложно сказать, что произойдет, если они добьются цели. Они могут впустить в наш мир нечто ужасное. Но мы не узнаем, что именно, потому что успеем их остановить. Шикарная речь, профессор! Серьезно? Я чуть не возбудился! Да, у нас есть все, чтобы проникнуть. Никто из нас раньше не участвовал в таких серьезных операциях. Бесит, когда одна организация получает столько власти. К тому же для меня это вопрос личный. Можешь на меня рассчитывать. Ты знаешь, во что я верю, мышонок? Я присоединился к вам из-за денег. Но завершу дело ради брата. Я готова на все, чтобы защитить своих людей и выгнать отсюда Нар. Я с вами. Думаешь, я дам заднюю и пропущу самое веселье? Хрен там! Спасибо за доверие. Врасплох мы их не застанем, но мы знаем о слабых. Наровцы давно дали нам понять, что они готовы схватить меня. Кто-нибудь из вас переоденется в форму офицера? У нас только две формы Нар. Обе мужские. Я пойду. Мне будет несложно прикинуться офицером Нар. Тебе нужен тот, кто не станет паниковать, когда все пойдет не по плану. Ты что, надумал идти без меня? Я же король вечеринок. Так, осталась еще одна форма. Есть желающие? Нар! Наверняка усилила цифровую защиту и систему, но опытный хакер сможет отключить их. Я тот, кто тебе нужен, мышонок. Великий крысолов благословил меня электроника.
Хакером я бы себя не назвала, но кое-что умею. Если мы не столкнемся с серьезными профессионалами... Нужно, чтобы кто-то прикрыл нас. Я не слишком люблю огнестрел, но отвлечь их определенно. С такой рукой я стреляю. О чем тут раздумывать? Это задача для меня, Игорь. И последнее, но не менее важное. Шпион. Нужно, чтобы кто-то следил за действиями НАР и все нам сообщал. Да я годами наблюдаю, как эти уроды гоняются за своим хвостом. Я знаю, как они мыслят. Ты Книсен, инфильтратор и снайпер. Я знаю электростанцию, как свои 5 пальцев. Позволь мне этим заняться. Ну что? Все знают, что делать. Последний шанс передумать. Хаммато. Λοιπόν, τους κρατήσουμε έτσι, infiltrators, sniper. Ναι, το έχουμε. Πάμε. Confirm your choices. Ωραία, να το φτιάχνεις όπως εσύ θες. Και πάμε. Πω, απίστευτο. Вот и всё, моя любовь. Финишная прямая. Ты через столько прошёл ради меня. Убедись, что ты готов. Потому что сейчас тебе понадобится все. Ум, сила, надежный план, верность союзников. Удачи, любимый. Это, δεν αργεί πολύ. Δηλαδή, δεν είναι τόσο δύσκολο. Απλά θέλει δουλίτσα. Και η αλήθεια είναι ότι ό,τι και να κάνεις, ναι μεν επηρεάζει τις επιλογές μεταξύ όλων αυτών που έρχονται σε σύγκρουση τα συμφέροντά τους, αλλά στην τελική δεν είναι όπως στο Mass Effect. Στο Mass Effect ένα λάθος να κάνεις, αν τον έχασες, στο τέλος πέθανε. Εδώ πέρα ευελπιστώ ότι δεν θα γίνει κάτι. Ευελπιστώ. Ну, вот и всё. Наше время пришло. А дальше? Будь что будет. Тους πέρα, απλά οι επιλογές είναι στο τέλος. Начинаем операцию конвоирования пленника. Я готов. Хотя рука все еще чертовски болит. Если формы будет мало, мы предъявим им козырь. Их внутренний отзыв и пароль. Они говорят, мы укротили бурю, а ответить нужно. И оседлали гром. Не забудьте, пока мы не полезли в пасть дьяволу, хочу еще раз убедиться, что все готово. Ну как ты, техник? Удалось попасть в их систему? Я внутри, мышонок. Что мне сделать? Перегрузить систему? Обойти защиту? Только скажи, и будет сделано. Но не торопись с решением. После того, как начнем, они наверняка начнут быстро. То сетап интромеро. Как выживают мои глаза и уши? Глаза горят, уши на макушке. У меня есть планы и ходы. Я слышу унылую болтовню этих говнюков так четко, как будто они сидят у меня под боком. Не волнуйся, Игорь. С моей помощью это будет не сложнее, чем в магаз за пивом сгонять. Снайпер на позиции. Удалось найти хорошую точку? Я готова, Игорь. Чувствую себя отлично. Как в старые добрые времена на охоте. Могла бы снять муху с твоего... Тут несколько постовых возле ворот. Первые препятствия на пути. Я определенно могу снять их по-быстрому. У меня глушитель, даже позицию не придется менять. Решение... Лучше используй боковой ход. Если захочешь, завалишь их на обратном пути. Не забывай, что ты пленник, Игорь. Грустный, потерял... Ладно, шоу начинается. Надеюсь. Стоять! Кто идет? Продолжаем роллплей. Дайте пройти. Я сопровождаю этого сталкера на допрос. В смысле, так точно? Руководство в тенте, за воротами. Полагаю, провожать вас не надо.
Χέρια, σερ. Έλα. Δεν το λες και άσχημο, μπήκαμε. Пока все идет неплохо. Но дальше будет хуже. НАР обновила систему безопасности. Насчет электроники не волнуйся, а вот этот открытый двор – неприятный сюрприз. Ты торчишь там, как хер на именинах, Игорь. Будь очень осторожен. Проверка безопасности. Раньше это был детектор радиации, а теперь биометрический сканер. Хитро. Я уже нашел нужную базу данных. Загружу туда твою биометрию. И сможешь спокойно пройти. Часть из них я не вижу. Прицелиться не получится. Может, стоит выстрелить в бакет горючего? Те, что за воротами. Это их отвлечет, и тебе хватит времени проскочить. Но тогда мне придется отступить с этой позиции. Систему безопасности НАР может взломать достаточно опытный технарь. Похоже, они вместо защиты спустили все деньги на порну. Как только сканер считает мою биометрию, прикрытию конец. Нужно как-то убедить их, что мы свои. Мне нравится ход твоих мыслей, таракан. Ну что? Минуточку. Идем. Немного. Περάσαμε, εντάξει, καλό ήταν αυτό. Τώρα εδώ είναι το παιχνίδι των επιλογών. Μπαίνεις και κάνεις επιλογές. Τα FPS πέσαν στο Θεό. Είναι λίγο prescripted αυτό. Το βλέπεις, πάμε με 20. Большая металлическая дверь в служебный коридор. Ничего сложного. Помнишь заряды, которые я готовил для дверей? Мощные, но тихие. Режут сталь, как раскаленный нож масла. Хотя можешь оставить их на потом. Не высовывайся, Игорь. Там хренов снайпер над тобой. Хорошая рать. Откуда ты знаешь? Радиопереговоры подслушал. Они тебя еще не засекли. Но если поднимут тревогу, накинутся на тебя всей сворой. Черт. Если взорву замок. Возможно, я смогу удаленно открыть дверь, не запустив тревогу. Но... Давай-ка я уложу этого парня на платформе. И шуми тогда... Сигнализация подсоединена к замку. Но взрывчатка со шкуа уничтожит и замок. Ω, καλό βράδυ, καλή βόλτα. Τώρα τελειώνω κι εγώ, τερματίζω αυτό. Είναι καλή συνέχεια, ευχαριστώ για την παρέα. Хорошо, Ольга. Так и поступим. В яблочко. Нам удалось попасть внутрь. На какое-то время мы в безопасности. Эти туннели ведут прям... Что за хрень? Халят FPS. Трещит так, будто сейчас взорвется. Это неудивительно, мышонок. Электросеть на станции древняя. Вот-вот раздавит напряжением. Не прикасайся к ней. Способ отключить электричество. Я добрался до распределителя. Ты слушал меня, мышонок? Я могу удаленно отключить весь... Я не могу выстрелить в распределительный щит, так? Придется и выведет меня из игры. Мне нравится ход твоих мыслей, таракан. Памя, таракан. Сегодня тьма. Наш друг, мышонок. Теперь ты в безопасности. Ну, тогда slow motion. Πάνε πολύ γρήγορα. Γενικά είναι
χαρτογραφημένο το παιχνίδι, περασμένο μάλλον το παιχνίδι, ό,τι να είναι. Γενικά τώρα είναι λίγο, δεν ξέρω αν έγινε βαρύ η επίτηδες ή όχι, αλλά σε γενικές γραμμές η φασούλα του είναι ότι έγινε πάρα πολύ βαρύ. Γιατί τυπικά τρέχει λίγο... Ανέλαβε και που πάμε. Άλλοι φύγανε 800 χιλιόμετρα στο βάθος. Ό,τι να είναι. Φακό δεν έχουμε, προφανώς γιατί να έχεις φακό. Κάνουμε κύκλωση μου φαίνεται. Τι είναι εδώ? Πού πήγανε ρε οι άλλοι? Μάλιστα. Α, γεια σας. Εκεί είστε. Αλήθεια τώρα. Приближаемся к реактору. Похоже, мимо основных сил безопасности мы проскочили. Если действовать аккуратно, все должно пройти по плану. Давай-ка там поаккуратнее, Игорь. Тут везде толпа этих ублюдков. Нар усилила охрану ковчега. Черт его знает почему. Либо готовится к чему... Я в золотом коридоре. Похоже, после наших выходок на... Не дури, Игорь. Давай я об этом позабочусь. Я смогу снять их всех по-тихому, они сами не поймут, что случилось. Нужно убедить наровцев, что мы их сотрудники. Попробуем наш спектакль с пленником. Сделай скучающее лицо. Я вас не узнаю. Мы укротили бурю? И оседлали гром. Конвоирую задержанного, рядовой. Понял. Проходите. А кто это? А их и тяло на его пишу. Их и полюса его пишу. Фэдбатусом. Нужно пройти мимо этих ученых. Я могу помочь, Игорь. Тебе все равно больше не нужно прикрытие снайпера. Подберусь поближе, подниму тревогу и заставлю ученых эвакуироваться. Если понадобится, У этих умников есть свой канал связи. Я могу использовать свои непревзойденные актерские способности и приказать им проваливать. Сегодня великий крысолов к тебе. Они не солдаты и в наши сказки не поверят. Если не придумаем что-то убедительное, они поднимут три... Мне нравится ход твоих мыслей, Тарак... Хорошо, мыша. Внимание! Алярм! Ахтунг! Реактор сейчас взорвется! Спасайтесь, кто может! Это еще что за бред? Реактор не может взорваться. Похер, Толя. Перерыв, значит перерыв. Αυτό ήταν τόσο εύκολο. Too easy. Ο Χριστός. Μέχρι εδώ ήρθαμε ωραία. Κύλησε πολύ ωραία. Wow. Μάλιστα.
старые вентиляционные шахты выведут меня прямо к ковчегу. А это что за хрень? Оно всегда тут было? Мы как будто угодили в гребаный... Дверь — это ловушка. Стоит ее тронуть, и я проведу последние минуты, корчась на грязном... Мошонок! Вентиляционные шахты обычно не охраняются. Главный генератор в зоне видимости. Если я выведу его из строя, у тебя будет немного времени. Погоди, Игорь! Помнишь карту, которую ты одолжил у этого гада Семенова? На ней есть другой проход. Получается... Взрывчатка Сашко может сейчас пригодиться. Нахмети порта. Звучит логично, Михаил. За дело? Позади тебя есть двери, Игорь. Пройдешь там мимо всякой хрени, а потом увидишь при... Собирайся тут... Μπράβο, Μιχαήλ. Πάμε. Όλη η ιστορία και αυτές τις πόρτες έγιναν, πάτε. Πολύ καλό. Έρχεται το τέλος, το νιώθουμε. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα που γίνεται εδώ. Η αλήθεια είναι ότι είναι από τα πολύ καλά. Άντε, πάμε. Σαν τους ποντικούς πάμε. Здравствуй, Игорь. Я тебя ждал. Архив. Семенов? Ты здорово... Где Таня? Ты всегда знаешь... В смысле? Ты должен спрашивать. Если... Я поясню, если у тебя не хватает... И всегда была. Да, были другие кандидаты. Мы используем Татьяну, чтобы создать... Она отправится туда и поможет нам добраться до ядра. Это безумие. Господи боже. Забудь про слезливый сентимент. Есть только... А все остальное подмена. А ты... Моя самая боль. Тебе суждено было стать особенным, по-настоящему. И весь этот потенциал подвел тебя. Да. Я спасу Татьяну. К сожалению, я вынужден отказаться. А что там, Телеша? А что там? Можем как-то наказать? Да что с тобой такое, Игорь? Нельзя быть таким безрассудным. Ну как можно было этого не предвидеть? В этой реальности судьба твоего союзника предопределена. Единственное, что ты можешь сделать, понять, что к ней привело. Да уж, Оливер, мы должны ему помочь. Для него что-то случилось, Игорь. Но нам нельзя сдаваться. Έλα τώρα. Έχασα τον Όλιβερ, αλήθεια. Γιατί τον άφησε αυτό να ζήσει. Αν είναι δυνατόν.
Ένα λάθος έκανα σε αυτό το σύμπαν και το πληρώνει έτσι. Вы слышали команду? Вперед! Приказ был защитить лабораторию. Черт! Похоже, придется пробиваться с боем. Эти люди последние при. У меня есть идея, Игорь. У меня еще осталось поверье. Сука! Вот это. Внимание! Всем под. Что за. Говорит генерал Козлов! Всем подраз. Козлов? Его так долго не было слышно. Генерал не любит. Эй, Игорь! Козлов? Племянник рассказал, что вы для него сделали. Попросил меня помочь вам в ответ. Миша Лептаки. Лампа таксис. Οπότε μάλλον η φάση είναι ότι θα το ξαναπάρουμε από την αρχή. Δεν θέλω να ρισκάρω να χάσω τον. Μες και να σου πω κάτι, ας το χάσω αφού είμαι χαζός. Μια всегда была слот. Мы с Глебом. Я бы посоветовал вам поступить так же, но знаешь. Спасибо. Χάσαμε τον Όλιβιερ, αλλά εντάξει. Οι επιλογές είναι επιλογές. Αυτό είναι το κακό με αυτό το παιχνίδι, ότι οι επιλογές είναι επιλογές. Γαμώτο. Και ξέρω ότι πάει λάθος. Ждите, το παίξω αύριο. Следите за периметром. Тут я пойду один. Татьяна! Игорь, мой любимый, мой малыш. Столько лет прошло, но я нашел тебя, наконец-то нашел. Ты знал, в глубине души ты знал. Я звала тебя все эти годы, и ты ответил. Но как? Ты не должен был приходить. Это ошибка. Ты принесешь всем нам горе. Мой бедный маленький мальчик. Мы вместе. Наконец-то. Освободи меня, любимый. Выпусти меня. Как ты меня назвала? Ничего нельзя поделать. Ты должен положить этому конец. Нам обеим. Какую связь? Наша связь сильнее всего в этой вселенной. Иди, Кряк. Что найти? Не могу больше ждать. Пожалуйста. Дань, Татьяна. Борис. Ничего не. Реактор. Что же делать? Пам, пам, пишу. Фак. Долго ты сюда шел. Игорь. Не морочь мне голову. Как скажешь. Ладно. Чего ты нас? А это не очевидно? Возможно. Тебя это удивит. Каким это образом? Мы пытались достичь. Да ладно, старина. Давай начнем. Φακ, εσύ είσαι το παιδί της Τατιάνας, υποτίθεται και αυτός είναι ο πατέρας. Οκ. Хватит уже говорить загадками. Принять правду тяжело, Татьяна. Не твоя невеста, а моя. Ты мой клон, в каком-то смысле. У тебя мое тело, мой мозг, мои навыки. И самое главное... О чем ты говоришь? Как это... Татьяна не могла иметь детей. Для нас это было трагедией. Но когда Семенов арестовал ее после провала с Дугой, ему нужно было, чтобы я остался на проекте. То, что случилось дальше, она родила мальчика. Тебя. Физ...
Чернобылит. Оказал на Вау. Тебя. Калисфера, калисфера. Ты гента. Я не знал, что с тобой делать. Но Семенов, очевидно, себе Опа, экстренная история. Татьяна, твоя мать, она умоляла меня отвезти тебя в лес. То есть, ты утверждаешь, что я сын Татьяны? Конечно, не помнишь. Опа, тральная история. Калекан, калекан. Εδώ τελειώνει η ιστορία με τα λάθη μας, με τα άλλα μας. Спитер, он был у меня в лагере. Да, это могло послужить триггером. Твой разум начал пересложить. Ты был собран из мечтаний Татьяны, ее ожиданий. Думаю, но она Окей. звала меня все это время. Ине... Ой, αυτός μου, ο πατέρας μου υποτίθεται και με κόπο τρελή στο εντάξει. Αναμενόμενο, αλλά... Они были такими реальными. Она хотела, чтобы ты пришел сюда. У него история. Он прислал мне вход Татьяна. Они были реальными. Без них... Это наверняка Семенов. Я правда надеялся, что ты будешь... держаться отсюда подальше. Только один из нас. Подожди. Мы только что обсудили. Тинь, давай полепшим. Ой, υπέροχα. Мальста, мια υπέροχη ημέρα. Black Stalker 10.000. Мальста. Έλα τώρα, τι τσίτιες είναι αυτές. Τι σπαστικά είναι αυτά. Δεν τον βλέπω, τώρα. Πού είσαι. Я тебя не пощажу. Δύσκολα τα πράγματα, τα βλέπω. Black Stalker 150 εκατομμύρια χιλιάδες. Просто сдайся. Обещаю, твоя смерть будет быстрой. Мне это не доставляет удовольствия. Но я делаю то, что должен. Λοιπόν, ας πούμε λίγο ένα από αυτό. Зачем ты пришел сюда? Ήσαι, ρε, δεν σε βλέπω. Зачем ты все усложняешь? Думаешь, ты лучше меня? Ας хиларистούμε καλό-κακό. Όντως. Πού είσαι, ρε. Я не позволю тебе причинить ей боль. Δεν βλέπω, γάμωτο. Έλα τώρα, τι τσίτιες είναι αυτές. Μάλιστα.
Αυτό ήταν. Περίεργα πράγματα. Σε μόνο λέει. Мне не нужно силовое поле, чтобы победить тебя. Что? Ты должен быть мертв. Да. В последнее время я это часто слышу. Узнаешь? Откуда у тебя это? От тебя. Откуда же еще? Я взял его из твоих мертвых рук, Игорь. Окей. Я? Что? Как? Окей. Когда? В реальности, в которой ты облажался, дружище. В одном из множества миров, пострадавших от твоих ошибок. А в туннель Люпа, я так знаю, так знаю. Что пришел из другого... Что ты из другой... Ад, Игорь, это ад. Ты даже не представляешь. Куда ты собрался? Обратно, в мой долбанный мир, разумеется. Ты меня знаешь. Я предпочитаю сражаться до последнего. Погоди. Не упусти шанс, который я тебе дал, Игорь. Закончи начатое. Вау, опистивто. Οπότε τυπικά είμαστε σε ένα συνεχόμενο timeline. Закрой портал. Оборви связь. Не дай этой сущности прорваться в наш мир. Ну же. Сын. Прошу. Это убьет ее. Просто отпусти меня. У тебя получится, сын. Пройди через портал. И встретиться с этим. Нет. Нет, не делай этого. Окей. Travel through the portal. Πάμε. Travel through the portal. Πάμε να ταξιδέψουμε, να δούμε τι θα δούμε. YOLO. Και ό,τι είναι να συμβεί, θα συμβεί. Одна инъекция адреналина спасла бы мою задницу. Почему ты не сделал ее, мерзавец? Окей, авто не диафрагтика. Моя жизнь была в твоих руках, а ты позволил мне умереть. Диафрагтика секдохес του παρόντος, μέλλοντος, παρελθόντος. Είναι μια τεράστια λούπα όλο αυτό. Μάλιστα. Мы были партнерами, старина. Я всегда тебя прикрывал. Какого хера ты меня бросил? Твоя задача. А ты позволил мне умереть. Ты облажался. Вещь, которую ты прочел на моих похоронах, была просто ужасна. Я тебе доверял. Сплошная бессмыслица. Ты должен был всех нас спасти. Я хотел спиться по ночам, мышон. Ты убил Костю, ублюдок. Моего Костю. Почему? Почему ты предал меня? Ты выбрал нас. Казнить безоружного пленника, как какого-то бандита. Не ожидал от вас такого, профессор Хименюк. Я это исправил, по крайней мере, часть. Ошибаешься. Ты думал, игра с пространством-временем не будет иметь последствий? Все, что случилось, на самом деле случилось. Но как? Я проходил через червоточины и... Я все исправлял. Путешествий во времени в том смысле, как их понимает Оливер, не существует. Ты не можешь изменить то, что произошло. Потому что каждое изменение создает собственное пространство, временной континуум. А время движется только в одном направлении. Энтропия. Каждый раз, когда ты принимаешь или отменяешь решение, ты перекручиваешь все измерение. Потому что ты часть меня. Сделал из того же многомерного вещества. Мальчик. Типика, авто плейн, но ты географ. Δημιουργείς εναλλακτικές πραγματικότητες. Δεν μπορείς να γυρίσεις το χρόνο πίσω. Απλά αλλάζεις πραγματικότητα και ξανά πας σε μια άλλη διάσταση. Во а все из-за животного импульса.
из-за человеческой потребности иметь связь со своей родительницей. Так что вот она я. Я твоя настоящая мать. Мать. Что ты такое? Чернобылит? Я бог. Бред. Бог. Ну это как посмотреть. Для паучка под твоим ботинком. Что такое? Кризис идентичности? Страх, который затуманил твой... Страх? Страх узнать, что внутри твоей личности. Но не беспокойся. Я... Чего ты от меня... Ты когда-нибудь задумывался, почему, несмотря на весь прогресс, зачем вам разрушать собственную экосистему? Почему снова и снова вы жертвуете своим будущим? Если ты собираешься сбить меня с толку, этой большинство людей. Самовлюбленные засранцы. Так, а дальше что? Ты, а я буду твоим пророком, который... Кто бы мог подумать, что ты такой... Нет. Нового миропа... Да ты что? Из-за страха. Страха перед собственным существованием. Страха перед чем-то... Я могу избавить вас от всего этого. Я могу помочь. Как помогла многим цивилизациям. Как? Вы умеете жить только текущим моментом. Будущее пугает вас. Стань моим орудием. Я очищу их от страха. Я преображу человечество по своему подобию. Я обращу все в пепел. Это какая-то мутная сторона. Ты боишься, что перестанешь быть... Тупика хрязистена, веслигна, въебать и меша. Но ведь героизм в этом и заключается. Мы можем обмениваться острот, но исхода не избежать. Борьба со мной только утомит тебя. И ничего, ты будто рыбка, которая плавает по кругу. И вся твоя наука. Так что... Καλησπέρα, καλησπέρα, καλά. Πώς είστε? Εδώ, τελειωματίζουμε το Xenoblade. Τώρα θα σε embrace commune, reject the... Ποιος, καλά, θα μπορούσε σε ένα αναλλακτικό τέλος να κάνουμε commune με το Chernobylite. Αλλά τι να σώσει, έχει εξαφανιστεί και η Τατιάνα, τέλειωσε και όλα τελειώσαν. Οπότε reject Chernobylite. Σόλογο το πράγμα, ο ήρωας φαντασιάζεται. Если человечество стремится уничтожить себя. Πολύ ωραίο story. Αρκετά αναμενόμενο, αλλά πολύ ωραίο story. Ты непокорный, как и она. Но я заставлю тебя. Круг. Of course, it's exciting. Не отвлекайся на свои теории. Я почти. Пойми, карви για το καλό του τέλος. Ну кое-что тебя выдало. Это я. Я. Ты не можешь существовать без меня. Ναι, это ναι. Так. Но и ты не можешь существовать в этой реальности. Ты не можешь, потому что ты не бог. Ты жалкий паразит, который ищет нового хозяина, ищет субстрат. Типика цель тон Игор на гин хост на тон гадикиси, я набросил на вьем азиту сутонико кожем, когда хсароси оно. Больше тебе не подходит. Ее ты больше не можешь использовать. Кто знает? Может, она с самого начала... Ты даже не знаешь, кто ты. Личность... Бейли, калла. Может, я... Perhaps I'm Gorsons, perhaps I'm Bob. Возможно, я просто неудачная копия мертвого ученого. Браво. Вашка, там до калитеру. Нас к важному выводу. Я ученый. Я проверяю гипотезу, прежде чем подтвердить ее или опровергнуть. Είναι πολύ ωραίες επιλογές του ήρωα. Любовь моя. Это... Και τώρα η θυσία, η υπέρτατη, πάρα το. Παπ. Χαρακίρι. Οκ. Εντάξει. Αυτό είναι το καλό τέλος. Αυτό είναι το καλό τέλος. Αυτό μ' άρεσε. Αυτό μ' άρεσε. Αυτό μ' άρεσε πάρα πολύ.
Πάρα πολύ. Ό,τι δεν ήταν όλο το παιχνίδι. Για να δούμε τι έγινε με τους άλλους. Χάσαμε ένα γιατί ήμουν βλάκας και άφησα το σημαντικό να δεις. Άντε. Τα ραντάρ τα γκρέμισαν το μεταξύ, υποτίθεται. Сталкеры Игоря вытеснили оставшиеся войска НАР, а некоторых даже убедили перейти на их сторону. Браво. Теперь они помогают самосёлам, выслеживая тех немногих монстров, которые всё ещё бродят по округе. Вау, όντως είναι καλό τέλος. Πολύ καλό τέλος. Θυσιάστηκε ο ήρωας τώρα. Игорь так и не получил возможности изменить прошлое и предотвратить засаду, из-за которой погибла его команда. Его одержимость почти толкнула его на темный путь предательства. Но он искупил свою ошибку, помогая Игорю с его миссией. И хотя Оливеру пришлось отдать за это жизнь, он действовал ради чего-то большего, чем он сам. И свои последние минуты он встретил стойко. Несмотря ни на что, смелость и решительность Оливера никогда не забудут в зоне. Это странное место так и останется памятником сломленным героям со сложной судьбой. Жизнь Михаила всегда была полна насилия. Игорь никогда не встречал такого озлобленного, такого несносного человека. Но Михаил всегда был отчаянно честен и с собой, и с другими. Михаилом двигало желание отомстить за смерть своих друзей. Но общение с Игорем постепенно научило его ценить и человечность тоже. Несмотря на грубость Михаила, на черноту его души, Игорь привязался к этому нервному сталкеру. Михаил решил остаться в зоне. И вместе с остальными... Καλό. Έμεινες πίσω στη ζώνη και προστάτευσε το τέτοιο, okay. Сашко всегда был известен в зоне как одиночка и отчаянная жизнь не баловала его. И со временем он научил... Его борьба с НАР началась с желания узнать, как погиб его брат Руслан. Но... Τον βοηθήσαμε γι' αυτό. Βασικά είσαι ο Τζοέ όλων, από ό,τι καταλάβαμε. После событий в зоне он решил вернуться в Москву и выяснить всю правду. Окей. Со временем он вернется в зону. В свой втор... Окей. Алла тарадар автогромисами, я теперь знаю, что... Крестовый поход таракана против крысиного, он едва выжил в зоне. И понимал, что его время на исход. Теперь кто-то другой должен продолжить его дело. Но таракан не боялся. Он ведь хорошо подготовил Игоря и остальных. Мы так и не узнали, кем на самом деле был таракан. Безумец, святой или шпион. Может, все... Но кое-что сомнений не вызывает. Старик был настоящий. Окей. Когда все закончилось, мысли Ольги вернулись к ее матери. Она присоединилась к Игорю, потому что знала, что значит жить с дырой в душе. Тревожный подросток из Минска. А, окей. Жизнь непредсказуема. Ольга решила остаться охотницей и рейнджером в лесах Припяти, вселяясь... Море. Каким бы маловероятным это ни казалось, эти двое нашли друг друга в хаосе. О, алло. Та втекся на втекся. В юности и Ольга, и Сашко встретились с океаном боли. И в конце концов, hello. Некоторые цветы расцветают даже в самых жестоких условиях. Пану, что тэлюс мас эпкесес, что дарматисам эпитэлюс. Эпитэлюс, тэлюс. И в самом суровом и безнадежном мире иногда нам удается, если в нас все еще остается... Ωραίο αυτό, μ' άρεσε το τέλος. Αυτό το κομμάτι ειδικά. Τώρα έχει... Как и многие до него, генерал Козлов совершил немало ошибок. Война научила его, πολύ καλό. Что потери το τέλος. И жестокость не... Πολύ μπλα-μπλα επίσης το τέλος. Αυτά только τα ρωσικά μπλα-μπλα. Βασικά πολωνικό. Козлов рассмотрел возможность повести свою жизнь по новой траектории. Mm. Он понял, что некоторые победы... Ωραία.
Και αυτόν τον σώσαμε. Козлов вовремя покинул нар. Έγινε θείος. Οπότε έζησε με τον Ιψάκη. Τελικά το βρήκαμε τον Ιψάκη. Амбиции и нездоровые импульсы чуть не стоили Семенову жизни. Он был блестящим ученым, но так и не смирился с распадом Советского Союза. Катастроменос. О, пусть дадут бы автон. Даже не будучи убежденным коммунистом, он не мог справиться с возникшим хаосом, который так я... Он погнался за мечтой о Чернобылите. В надежде, что его эксперименты пол... в реальности, он просто пытался заполнить болезнь. Я не кифто стерэш, мальста. Встреча с его бывшим студентом Игорем спасла Семенову жизнь. Хоть он никогда бы и не подумал, что такое вообще возможно. Перед лицом смертельной опасности он понял, что больше не позволит Он покинул зону, надеясь, что без интеллекта Семенова нар распался и исчез. Столкнувшись с огромными потерями, только пустые казармы и заброшенные лаборатории на территории зоны. Типика, тус эсос олюс, θυσιάστηκε. Βασικά πήραμε το full, έτσι, νομίζω, αν ήμασταν στο PlayStation θα ήταν Platinum. Νομίζω ότι πήγε πολύ καλά, έτσι. Wow. Παραπάνω από εντυπωσιακό, έχω να πω. Το τέλος. Το τέλος μου άρεσε πάρα πολύ. Για να δούμε τώρα από achievement τι κάναμε εδώ πέρα. Αν δεν κουλούσαν τα πάντα όλα, ε. Έβασαν όλα τόσο ωραία. Έχει 5 ώρες loading time, για να δούμε. Τεχνικά προβλήματα άπειρα. Το παιχνίδι, στα γρήγορα, αρκετά καλό όσον αφορά την ιστορία. Οι μάχες πολυμέτριες, έσου πάρα πολυμέτριες. Το έπαιζα στο normal, όχι στο easy, στο normal. Easy ήταν μόνο το management που φαντάζομαι να το είχα και στο τέτοιο, πόσο χάλια θα ήταν. Αλλά το όλο το παιχνίδι ήταν στο normal. Εντάξει. Τι γίνεται τώρα, ξαναδιαλέγουμε. Μπορούμε να πάρουμε και το άλλο, το τέλος. Τώρα τι φάση, θα μας πάει... Okay, τώρα σε λέει, δες και το δεύτερο τέλος. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό σε παιχνίδι. Θέλω να το ξαναδούμε. Να δούμε το τέλος, τι έγινε. Όχι, θέλω το καλό το τέλος. Δεν θέλω το κακό το τέλος. Θέλω το καλό το τέλος. Δεν θέλω να δω το κακό το τέλος. Δεν θέλω να ξέρω τι είναι στο κακό το τέλος. Okay. Τσερνόμπιλαιτι, τι είσαι δεν. Λοιπόν, στις γενικές γραμμές, ένα καλό παιχνίδι. Ένα ωραίο παιχνίδι. Μου πήρε μάλλον 35 ώρες. Να το τερματίσω 35 στα 35. Wow, έκανα όλα τα achievement. Απίστευτο, τα έβγαλα όλα τα achievement. Πρώτη φορά στα χρονικά του Steam έχω τερματίσει παιχνίδι σε όλα τα achievement. Μπράβο. Θα ήταν platinum κυριολεκτικά αν ήταν σε κονσόλα. Όντως, απίστευτο. Okay. Που όλα τα achievement, πρώτη φορά σημαίνει αυτό. Κυριολεκτικά πρώτη φορά σημαίνει αυτό. Δεν παίζει. Wow. Ωραίο. Λοιπόν, αξίζει full price, όχι. Αυτή τη στιγμή να σας πω, η τιμή του είναι στα... πόσο είναι? Η τιμή του είναι... μου πήρε 37 ώρες βασικά, ψέματα. Αλλά πες με σε αναμονές και με αυτά, είμαστε λίγο στα 35 ώρες, βαριά. Ή όχι, τι λέω μόνο 37 ώρες, 27 ώρες, sorry. Είναι... όχι, 35 ώρες είναι σύνολο. Όχι, είναι 27 ώρες παίξαμε αυτές τις εβδομάδες, μάλιστα. 35 ώρες στο σύνολο. Τσούκου τσούκου, 35 ώρες. Τα έκανα όλα. Προφανώς και τα έκανα όλα. Η τιμή του είναι στα 30 ευρώ, 29,99, 30 ευρώ. Βάλετε και τα DLC και αυτά, πάμε στα 40 ευρώ. Όχι, η αλήθεια είναι πως όχι. Τόσα λεφτά γι' αυτό, όχι. Γενικές γραμμές πάντα όταν βγάζω platinum με ένα game πάντα με ικανοποιεί, πάντα με γεμίζει, αλλά αυτό η αλήθεια είναι ότι δεν με γεμίζει και πάρα πολύ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν αισθάνομαι και τόσο γεμάτος με αυτό το παιχνίδι. Τι μου έμεινε?
Ωραίοι ήρωες, ωραίοι, ωραίο το τέτοιο, αλλά ήταν λίγο ρηχό. Το να πεις μου έχει τόσο βάθος ιστορία, δεν είναι κάτι που δεν έχω ξαναδεί. Το πήξε ωραία, αλλά πολύ γρήγορη ιστορία. Ενώ είναι αργό γρήγορο ή γρήγορο, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε πώς το σκέφτομαι, αλλά τυπικά το παιχνίδι... Έχει ρηχή ιστορία. Αλλά βαθιά ρηχή ιστορία. Είναι λίγο περίεργο. Πάει με αρτογόνατο. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω ειλικρινά, αλλά είναι ωραία ιστορία. Σε τραβάει, σε πάει μέχρι το τέλος. Αλλά δεν με ικανοποιεί. Δεν με γέμισε προσωπικά. Το shooting του, μέτριο. Το stealth του, άθλιο. Άθλιο stealth. Πολύ λίγες φορές έπιασε. Το base management στην αρχή ήταν χάος, μετά αχρίαστο. Απλά φτιάχνεις τα βασικά και δεν έκανες κάτι ιδιαίτερο. Ήρωες, ωραίοι ήρωες, αλλά θα ήθελα καλύτερη αλληλεπίδραση. Δηλαδή, πολύ ξεροκεφαλιά. Σε φάση έκανες το καλό και η μισή ήταν φεύγουμε από τη βάση τώρα γιατί δεν γουστάρουμε. Η μισή ήταν μπράβο, είσαι άγιος. Δηλαδή, ήταν φτιαγμένο έτσι ώστε όχι να υπάρχει συνεργία, αλλά να υπάρχει έρηδα μεταξύ τους, δηλαδή σε αυτό δεν μου αρέσει, γιατί δεν έχει λογική αυτό το πράγμα, δηλαδή είναι χαζό. Όπως και το ότι κάνεις επιλογές, καλές επιλογές, πρέπει να τιμωρήσουν μετά, είναι πολλές επιλογές, αλλά είναι ρηχές επιλογές. Σου δίνει το παιχνίδι την επιλογή να τα αναιρέσεις, το οποίο μου άρεσε, είναι πολύ καλό mechanic. Βασικά ήταν το mechanic που μου άρεσε περισσότερο, αλλά μετά από ένα σημείο λες, ok, καταλαβαίνω που το πάει, θα παίξω με αυτό, εντάξει. Αν το βρείτε στα 20 ευρώ, πάρτε το. Πάνω από 20 ευρώ, μην το πάρτε. Τα DLC αξίζουνε, όχι ιδιαίτερα. Καθόλου βασικά δεν αξίζουν τα DLC. Μην τα πάρετε, μην δώσετε 8 ευρώ εξτρά, δηλαδή πραγματικά. Τώρα, αυτό, δεν έχω κάτι άλλο. Στα εξτρά, έχει κάτι εξτρά παραπάνω που θα έπρεπε να προσέξουμε. Το White Rose Pack είχε. Okay, αυτό σου δίνει τα κάποια skin, είναι και τα artbook, okay. Το free play φαντάζομαι σε βάζει, διαλέγεις μια πίστα από όλες αυτές και πας και παίζεις. Διαλέγεις τον καιρό, ενδιαφέρον φαίνεται, events. Okay, και πας και παίζεις σε μια πίστα. Ενδιαφέρον άμα θα το ξαναπαίξεις. Ναι, το τέλος. Γραμμικό, όλα ήταν γραμμικά. Το πώς πήγαμε και μπήκαμε σαν τρένο τρέχανε μέσα. Δηλαδή σε φάση δεν κατάλαβα τι έγινε. Μια που μπήκα και μια που έφτασα στο τέλος. Δηλαδή δεν το πήγαινε λες σαν fast forward όλο. Μηχανικά σε τεχνικό τομέα μέτριο. Αν έδινα βαθμολογία θα ήταν για παιχνίδι, δεν είναι AAA σε καμία περίπτωση. Είναι 1,5 ούτε AA, είναι 1,5 A. Για το στούντιο, το οποίο είναι πολωνικό και δεν είναι μεγάλο στούντιο, είναι πολύ καλή προσπάθεια, τους το δίνω, είναι πολωνικό το στούντιο όπως ξέρω. Στα 10, 5,5 στα 10, βαριά 6 στα 10, αλλά βασικά αν βάλω όλα τα λάθη, 5,5 στα 10, 5,5 στα 10 και κάπου εκεί. Λογικά θα κάνω review γι' αυτό, αν και θέλει δουλειά, αλλά θα το κάνω όσο πιο περιεκτικά μπορώ. Λοιπόν, αυτά από μένα για εσάς. Το τερματίσαμε, επιτέλους έφυγε αυτός ο βραχνάς, θα δοκιμάσουμε κάτι άλλο επιτέλους. Λοιπόν. Σας ευχαριστώ για την παρέα, ευχαριστώ για την συνδρομή, ευχαριστώ που είστε εδώ και υποστηρίζετε. Από μένα καλό βράδυ, βράδιασε, πήγε 9 η ώρα, όντως ήθελε 40 λεπτά ήταν το τέλος και πιο λίγο, μισή ώρα ήταν το τέλος τελικά. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλό βράδυ από μένα, καλή ξεκούραση και θα τα πούμε λογικά αύριο. Γεια σας, να περνάτε καλά.